Σήμερα δεν είχατε. Τα λέγαμε στα αποδυτήρια. Δεν τα λέγαμε. Ποτέ. Πολλές φορές στα αποδυτήρια. Ναι. Over 1,5 εύστοχο τρίποντο του Ροντρίκ Μπομπουά. Over 15,5 πόντι rebound assist του Elijah Bryant, επίσης το 2,15. Και πραγματικά πρώτη φορά θα πω μπράβο στον εαυτό μου. Το over 162,5 συνολικούς πόντους στο Ζαλγκίρις Μπασκονία. Πόντι rebound assist του Μονέκε. Κίνια, με έχει καρφώσει μάτι. Τις over 2,5 εύστοχες βολές του Kevin Panther στο 2. Καλός. Over 14,5 πόντι assist του Αλέξ Αβράμοβιτς. Ορφανά πορεύονται και χείρες κονομιώνται. Όπως και τον Άσο της Παρτιζάν. Είδησε ένα μάλε πουδιάρα. 5,5 Ολυμπιακός και over 149,5 στο 1,75. Τι του σερβίρετε εκεί, κέικ με κοκαίνη. Under 17,5 πόντι rebound assist του Κόκα. 4 assist goals στο 2,42.